Home challenge video Kali Eskrima JKD. And here is where I come from. Dan Nosado, Sifunino Bernardo. And here, Dan Nosado, Bruce Lee. Hello guys, thank you for watching my videos. I've done a series of 10 videos on Wing Chun about improving your skills on your own environment. I'm calling it the Stay at Home Challenge. Today, I will continue with another 10 videos on improving your skills on your own environment, Stay at Home Challenge, based on the Kali Eskrima Filipino martial arts. An amazing fighting system which many have misunderstood because only they see people practicing with this kind of tool, a stick. Stick which is about 26-27 inch, so let's say about 60-65 centimeters, but this is only a tool that represents everything and any kind of weapon you may come in across, okay? As well as empty hands. If you look in the stick here, this is a long, like my arm, and then becoming the extension, which is supported by my wrist. Kali has, what is Kali? Kali be developed years ago in Filipino after the island be invaded by the Spanish Armada. From that, they're starting to do a lot of improvisations, and basically, in my opinion, Kali really based on improvisations. And you can use as a training tool the stick, but as I say, if you have any other kind of weapon, short, knife, dagger, a lot of different weapons, different knives, as you can see here in my collection. Of course, that is danger to practicing with someone who doesn't know what he's doing, and even so, danger of injuring yourself is very high risk. Okay, so do not practice in that in life or blades because it's danger. But something very interesting with Kali, you can even use a simple newspaper when and if needed, if you don't have anything like somebody with a weapon. Okay, strike on vital points, throats, hands, stabbing, possible an umbrella if you have had the other time, or any other kind of a weapon, even a chair. So it's a very interesting system and style of martial arts. The most interesting of that, it is, has not forms like Chinese or Japanese or Korean martial arts. They have only motions and drills. So in this video, I'm introducing to you what is Kali, and the further 10 videos on the line, they will be individually how to train on your own environment. It is fun, it is very, very, very good, and something, if you happen to have the coordination, the mobility, the awareness, the accuracy, then you can use that today, not tomorrow. That's the beauty of Kali. Many Wing Chun people doing Kali, myself too,
which has helped me a lot to improving a lot in my Wuchok. I have to say, this is my personal opinion. May other Wuchok disagree. This is the difference now. Wing Chun people, they can practice in Kali. For Kali people to do Wing Chun is not so easy because it has different approach. But as I say on my previous 10 videos on Wing Chun, all the martial artists, all the martial styles, they ended up with the same end. The approach is different. Enjoy my videos. Thank you for watching. Thank you very much for watching my videos, and I will be continuing now with the videos much more into starting with the single stick, how you can train your single stick. I start practicing Kali Eskrima at the basement in London under the guidance of Nino Bernardo, my sibu. And we are lineage of Dan Inosado, the guru Dan Inosado, one of them. Amazing person and martial artist, which happens also to be a friend and a teacher on Kali to Bruce Lee. So Kali requires to improve a lot your wrist first, and then your footwork, then combine both together. When this is becoming comfortable and you have syllables, you start with the single stick, start with the double sticks, then you go to the dagger or knife, then you go stick and knife, then you go to bow, which is kind of piece of wood here, so we have moments for that, and of course ending up on the empty hands, which combine grappling, boxing, throwing locks. And in my opinion, I believe it's a completely fighting system. Very fun to practice, especially now on the difficult times through the coronavirus. You can do a lot of exercise with Kali and keep you fit, keep you in good health, good physics, mentally, physically and mentally well, and enjoying the training on your own time. And of course, if you have a partner later on, take your skills and test it with your partner. Thank you for watching my videos. Thank you very much. Γεια σας. Και I'm going to speak a little bit of Greek now for my Greek audience, friends and students. Όπως ξέρετε, έχουμε κάνει τα βίντεο, 10 βίντεο έχω φτιάξει, σειρά από 10 βίντεο για να πώς θα προπονηθείτε σπίτι σας ή μόνοι σας. Τα έχω ονομάσει προπονητέ, μείνετε σπίτι και κάντε challenge στον εαυτό σας στις δύσκολες στιγμές που περνάμε όλοι μέσα στο κορονοβάριο. Πάντα υπάρχει μια καλή ελπίδα από πίσω ότι τουλάχιστον έχετε κάτι να ασχοληθείτε, να αναπτύξετε τις ικανότητές σας και να το διασκεδάσετε. Οπότε ο χρόνος σας μπορεί να φτιαχτεί καλύτερα, να εκμεταλλευτείτε τον χρόνο του κορονοβάριου και να γίνετε καλύτερα σε αυτό που αγαπάτε ή σε αυτό που θέλετε να γίνετε καλύτεροι. Τα βίντεο μου βασίζονται στο Kali Eskrima, τα 10 επόμενα βίντεο που θα φτιάξω, στο Kali Eskrima Jigudo, το οποίο φτιάχτηκε, δημιουργήθηκε στις Φιλιππίνες. Αναπτύχθηκε μετέπειτα μετά από στις Φιλιππίνες από τους Φιλιππινέζους η πολεμική τέχνη, μετά που είχαν αναγκαστικά να προστατεύσουν τα σπίτια τους, τους εαυτούς τους από την αρμάδα την Ισπανική που πήγε να τους κυριεύσει. Υπάρχουν πάρα πολλοί αυτοσχεδιασμοί στο Kali. Στο Kali δεν έχουν φόρμες, όπως αντίθετα από κάθε άλλη πολεμική τέχνη, όπως είναι η Κινέζικη, η Κορεάτικη, η Ιαπωνέζικη, δεν έχει φόρμες. Έχει καθαρά τεχνικές και βασίζεται πολύ στον συγχρονισμό χεριών-ποδιών, στην ευελιξία και στην ακρίβεια. Θέλει πολύ προπόνηση προσωπική παρά μόνο drills, ασκήσεις με partner. Η παρεξηγήμενη κατάσταση του Kali είναι ότι συνήθως βλέπουμε στο Kali μόνο ανθρώπους να προπονούνται με αυτή τη βέργα. Η βέργα είναι περίπου αυτή 60-65 εκατοστά στο μήκος. Αυτή η βέργα είναι προπονητική, είναι ένα εργαλείο για να προπονιόμαστε. Αλλά πάνω απ' όλα δεν αντιπροσωπεύει μόνο το ξύλο, αντιπροσωπεύει οτιδήποτε άλλο όπλο. Ακόμα και άοπλα χέρια, διότι αυτό το ξύλο είναι στο μήκος περίπου του χεριού μου. Οπότε αυτή είναι η μουνιά μου,
Αυτό μπορεί να είναι uppercut κτλ. Κτλ. Τα οποία θα σας τα δείξω αυτά αργότερα. Συνήθως στο Kali ξεκινάμε με μία uppercut, η οποία πάντα έχει χτυπήματα για αντιπιθέσεις. Μετά έχουμε μαχαίρι ή ντάκα. Μετά έχουμε δύο ταινίες. Και μετά έχουμε μαχαίρι και βέρκα μαζί. Όταν πιάσουμε και μαθαίνουμε αυτά, ταυτόχρονα χρησιμοποιούμε στη βέρκα, μαθαίνουμε και αυτά. Αντιμετωπίζουμε και μαθαίνουμε και αυτά με σάκας, όπως επίσης σπαθί. Επίσης, όπως το ονομάζουμε μπόο, είναι ένα μακρύ ξύλο, το οποίο είναι σαν κοντάρι. Ωραία. Και ακόμα, αν δεν έχετε τίποτα σημείο να προστατευτείτε, μπορείτε και μια απλή εφημερίδα, εφόσον τη λυθεί σφιχτά ή περιοδικό, μπορεί και αυτό να χρησιμοποιηθεί σαν όπλο, ώστε να μπορείτε να χτυπήσετε τα χέρια ή σε σημεία που πονάνε ή να σπρώξετε ή να χτυπήσετε το αντίπαλο σα με την εφημερίδα, ακόμα και με μια ομπρέλα. Η ανάπτυξη του Kali συνεχίζεται βέβαια με λαβές και αποκλεισμούς σε όπλα όπως είναι μαχαίρια, λεπίδες, μεγάλα, διάφορα, όπως βλέπετε εδώ η συλλογή μου είναι απέραντη από διάφορα μαχαίρια, γιατί το καθένα έχει διαφορετική χρήση. Και φτάνουμε στο τέλος, στο όπλο, που εδώ βέβαια είναι πολύ κοντινή απόσταση για να μπορείς να αποκλείσεις κάποια από μακριά απόσταση, είναι αδύνατο να κάνεις κάτι. Στη διάρκεια της διδασκαλίας μου, στα 28 χρόνια πια, ήμουν τυχερός διότι κατάφερα να προπονήσω πάρα πολύ κόσμο από διάφορες κοινωνικές επιφάνειες της ζωής, όχι μόνο από τους μαθητές, όπως στρατιωτικούς, ανθρώπους που πήγαν και πολεμήσανε στο Ιράκ, στο Αφγανιστάν, όταν ήμουν στην Αγγλία, ένοπλες δυνάμεις, αστυνομία, ειδικές δυνάμεις της αστυνομίας του στρατού, bodyguards, σωματοφύλακες, πάρα πολλά, οπότε πάρα πολύ διαφορετική κύκλη, οπότε αυτά μου αναπτύξαν πολύ περισσότερο τις γνώσεις απάνω από το Kali, πόσο καθένας αντιμετωπίζεται και πού. Είναι ένα πολύ πρακτικό σύστημα, όπως ανέφερα προηγουμένως δεν έχει φόρμες, αλλά έχει πολύ προσωπική άσκηση και ό,τι μπορείς να μάθεις σήμερα σωστά και εφόσον έχεις όλες τις τεχνικές στα χέρια σου, όπως είναι ο συγχρονισμός χεριών, η κινησιολογία και η ακρίβεια, τότε μπορεί να το χρησιμοποιήσεις και σήμερα αυτό που μαθαίνεις. Ωραία. Θα σας αφήσω να διασκεδάσετε τα βίντεό μου. Θα είναι, συνήθως είναι στα αγγλικά μιλάω, έκανα μια εισαγωγή σήμερα στα ελληνικά, αλλά προσπαθείς να ακολουθήσετε τις κινήσεις που θα δείξω και αυτό είναι το βασικότερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθείτε τα βίντεά μου. Εάν σας αρέσουν και θέλετε να δείτε τις σειρές όλες, θα τις παρακολουθήσετε στο YouTube, στο κανάλι μου, Loukas Kastrounis. Και επίσης, όποιος θέλει και νομίζει ότι θέλει να προχωρήσει παραπάνω από αυτά που δείχνω στα YouTube, μπορεί κάλλιστα να ενημερωθεί από μένα, να με ειδοποιήσει και να κάνουμε μία προπονήση εξ αποστάσεως μέσω του βίντεο κάμερας, μέσω του άλλων το βίντεο ή και βιντεοκόσκοπηση στελμένες σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ, καλή διασκέδαση. Ξεκινάμε πια τα βίντεο, τις 10 σειρές για το Kali σήμερα.